κάψω, μπας και βρεις άλλο. Μην μπαίνεις μπροστά στο crafting. Έχεις ξύλο. Όχι μισή. Θα μείνουμε σε αυτή τη σπηλιάση. Κόουλ έχεις. Κόουλ. Έχω 4 γιατί. Τι θέλεις πισούς. Τα πάρας. Σ' αφήνω τέτοιο. Φούτσισε το iron μετά από το food. Το ψήνεις σε άλλο φούρνο. Οκ. Έχεις food. Ναι, σου έχω ίσως. Εσύ έχεις για να φας εσύ. Εγώ. Βρήκα coal να το μαζέψω. Πάρτε δε. Κι όλο κάτι που είχε κόλλη. Πάρτε και εκείνο. Όλε, iron. Όλε. Ωραίος. Και είναι ένα. Καλικός, Μόνο ένα. Όχι, πιάμασε. Κι άλλο iron. Όλα, πολύ. Δεν ήταν. Πόσο iron βρήκες. Άλλα 4. 4 βρήκες, ωραία. Ωραία. Πολύ φλή. Θα φτιάξουμε αξίνες. Σπαθιά. Πόσα level έχεις. Άνας. Παπασόρ. Σκάμια. Λοιπόν, φτιάχνουμε μια iron αξίνα. Και έχεις ένα iron πάνω σου. Γιατί δεν έχεις. Ρωτάω για να φτιάξω ένα sword. Γιατί όλα τα πήρες. Όχι, μου μένει ένα. Είχα 6 iron. 5 είχε μέσα. Α, το πήρα εγώ. Ο καθένας από 5. Έχω και 4, έχω και άλλο ένα που πήρα. Δηλαδή, Σπηλιά, όχι. δηλαδή να φτιάξω sword. Όχι, είναι δικά μου τα υπόλοιπα. Καθένας από 5. Και φτιάχνω τι θέλει. Ο καθένας από 5 δηλαδή. Α, εντάξει. Όλα. Πώς έφτιαξα iron να έχεις και iron sword. Είχα Α, 5. ναι, 5. Ωραία, πέτρα.
Όλε, creeper. Iron, Όχι, ρε. όλε, βρήκα iron. Μη σκάσει εκεί πέρα. Όχι, μπαστάρδο. Μάλακα. Μπράβο! Πανάγια μου. Κάτσε πόσο iron βρήκα, κάτσε. 5 iron. Πολύ καλό. Επειδή τα βρήκες, εσύ θα πάρεις τα 3 και εγώ τα 2. Τα Όχι ρε μοιράζομαι. μάλα. Ναι, αυτό λέω. Επειδή εσύ τα βρήκες. Παίρνε ρε, εγώ θα το κλείσω, οκ. Για να μπαίνουν τα τέτοια και τα Κλείστο mobs. και από τις δύο μεριές. Και από τις δύο το κλείσα. Έλα εδώ που ήταν, που έσκανε. Ω, ποιο άλλο iron. Όλα. Και εδώ το πέρασα από πάνω. Τι? Το πέρασα από πάνω, έχει πολύ εδώ, κοίτα. Από πάνω ή από κάτω? Από κάτω εδώ. Ναι. Θα κάνουμε και άρμα. Κάτι κομμάτια από άρμα. 13 iron. Οπότε παίρνεις εσύ. Εγώ παίρνω 6 και εσύ 7. Για έλα εδώ να δεις. Τι? Εδώ που ήτανε. Εσύ δεν θα συνεχίσεις από εδώ. Θα πας από εδώ, θα σκάβεις 3 μπλοκ Ναι, κατάλαβα. και θα ψάχνεις. Δεν έχουμε ξύλο. Οπότε που θα σκάψω? Κοίτα εδώ. Εδώ, Όχι. εδώ. Κάτσε, θα σου κάψω εδώ. Κάνε άκρη. Εκεί, ναι. Κάτσε να το κλείσουμε. Πρώτο επεισόδιο, παιδιά, θα είναι μέχρι. Πόσα λεπτά? Μέχρι 15. Άντε, πάμε 20 ώρα. Πάμε 1000. 1000! Ακού σκέλετον. Παίρνω. Όχι. Σκάψε από εκείνο το διάδρομο που είναι μπροστά μένα, ρε. Ναι, ρε, εκεί είσαι. Iron, όλε, ναι ρε. Ναι ρε, όλε. Ωραία, οπότε βγάζουμε ξύνες. Τις έχουμε βγάλει εδώ και πολύ ώρα. Όλα iron. Πόσο? Περίμενε. Εγώ βρήκα 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, what the fuck. Ένας μόνο μπορεί. Αλλά και τις αξίες και τα σπαθιά που θα βγάλουμε. Τα σπαθιά εντάξει, έχουμε ένα σπαθί που δεν το έχουμε χαλάσει ακόμα. Όπως και με πέτρινα μπορούμε, αλλά... Δεν έχεις να πάρεις λίγο ξύλο. Θα έχει ξημερώσει. Περίμενε. Είναι σε καλό γραμματιστάνο. Δεν έχω πυρσούς, ρε. Κάτω κόλλο από τους φούρνους άμα έχουν ψηθεί τα αέρα. Α, βρήκα κόλλο, εγώ άστο.
Ρε, δεν έχω torch. Ωραία, πέρασα πολύ μακριά εγώ, ρε. Δεν έστριψα εκεί που έπρεπε. Πού πρέπει να στρίψω τώρα? The fuck. Θα πας να ξαναπάρεις τέτοιο ξύλο. Πω. Όχι, όπα μαλάκα. Συνόλου το iron και το βάλα μέσα. Πήρα το 6 iron που ήταν και Μοίρασε το έχω βάλει και στην άλλη φωνή. 6 οπότε. Στην άλλη έχω βάλει 7 με έχει κάτι Ναι, το έτσι. έχω δει. Οπότε, μέχρι έχω 13, τα βάζω μέσα. Να δούμε πώς θα έχουμε συνολικά. 13. Βάλτε όλα μέσα στο chest, ok. Θα φτιάξουμε μία ξύνα καθένας και τα υπόλοιπα armors. Πρώτα απ' όλα τα boots. Έχω σκάψει πιο πολύ από σένα. Έχω σκάψει. Άκου να σου πω. Έχω σκάψει. Κοίτα πως το έχω πάει. Έχω πάει ένα. Κοίτα εδώ. Σε μένα κοίτα. Έχω πάει ένα, κοίτα. Έχω πάει ένα. 2 και ένα άλλο από εκεί 3. Ναι, αλλά όμως πόσα μπλοκ μετά όμως πρέπει να στρίψω εγώ αριστερά. Στρίψεις. Γιατί είμαι πολύ μακριά εγώ το έχω. Στρίψε τώρα δεξιά στρίψε. Αριστερά έχω πάει εγώ. Ναι, αριστερά για να βρούμε το. Θα δεις τώρα. Συνεχίζεις. Οπότε πάμε από εδώ. Βασικά έχω ξύλο και την έπρεπε να πάω. Iron έχουμε. Ένας κάνει full armor και ένα πικ και ένα άσπαθι. Πρώτα θα φτιάξουμε άλλο ένα πικ. Γιατί εμένα... Θα σου φτιάξω εγώ, θα σου φτιάξω εγώ. Πώς πρέπει να τελειώσουμε. Σκάψε λίγο ακόμα. Φτιάχνουμε. Σε 5 λεπτάκια μου. Δύο αξίνες έφτιαξα. Περίμενε. Κάτι σου φτιάχνω εγώ, το έχω Ας το μέσα στο iron, ρε. Κάνω ένα chest plate και boots. Και εγώ όμως θέλω chest plate. Όχι όλο σε σένα. Άκουσε εκεί. Όπα, sorry. Σου χέσω. Στο chest ήθελα να πω. Για να βάλω λίγο πέτρα. Και boots. Όλο εντάξει. Φτάνουν αυτά. Σου έχω μια αξίνα σένα. Βάλτε τη μέσα. Γιατί εσύ έχεις όλο το armor? Κάτσε, έμεινα... ρε. οκ. Σου φτιάξα και έμειναν και 2. Είναι ακόμα νύχτα όμως έξω. Ναι. Ακόμα. Ωραία, φίλε. Όχι ρε, μέρα είναι. Μέρα είναι ρε. Μέρα είναι. Ναι, πάμε έξω. Θα φάγουμε και τα... Όχι, δεν θα βάζεις μπλοκ. Εδώ για να βλέπουμε από κάτω μα είναι μέρα ή... Από εδώ. Μέρα είναι. Κουαράχνη. Για πάμε να κόψουμε λίγο ξύλο. Μην τη χάσεις τη σπηλιά. Okay. Birds, πάμε birds. Έχω βάλει ένα γούλεξο από τη σπηλιά, οκ. Βγάζει μάτι. Κότα. Έλα εδώ ρε Πέπα. Πάει Πέπα. Τι μπέρς θα πάρεις? Ναι. Copper Oak.
λίγο. Εγώ πάω να σκοτώσω και... Τι είναι αυτό που σου φτιάξει εδώ πέρα? Ω, τι κάνει εκεί πέρα το γούζι μου. Έτσι το φτιάχνουμε καλά. Για κοίτα. Τώρα είναι σφεντώνει. Πάμε κάτω πάλι σπηλιά. Γιατί εδώ έχει βάλει το. Ναι, και τι έχει βάλει το. What the fuck. Κάνω το να σκάσει. Πάρε στο... Έχει πολύ τροφή εδώ ρε στο βάλει. Είναι αυτό πάγο. Όχι, κλαίει. Είναι κλαίει. Τι κλαίει. Ναι, κλαίει. Θα φτιάξουμε ένα σπίτι εδώ. Τι σπίτι ρε, τι σπίτι ρε, τι σπίτι. Τα γνωστά μου σπίτια σκάσει. Υπονοείς κάτι? Συνεχίζουμε για αέρο να βρούμε. Δεν ξέρω. Το σπαθί σου πόσο έχει, εντάξει, γεμάτο. Φουλ. Και που να δούμε και ντάγια μας. Πώς πρέπει να κλείσουμε. Ναι ρε, πρέπει να κλείσουμε. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά.